Σε αυτή την εκκλησία, στο τραγάκι της Ζακύνθου, λειτουργούσε ο αρνητής ιερέας που καλούσε τους πιστούς να μην εμβολιαστούν. Είναι ανεβόλιαστος και όλη την οικογένεια είναι ανεβόλιαστη. Και δεν φοράει κανείς μάσκα στην εκκλησία. Πώς θα πάμε στην εκκλησία? 14 είναι συνολικά οι παπάδες στο νησί που δεν εμβολιάζονται, με τη Μητρόπολη της Ζακύνθου να τους δίνει διορία να εμβολιαστούν μέχρι την Πέμπτη, αλλιώς θα τους θέσει σε αργία. Δεν μπορούμε να τους στερήσουμε το μισθό, γιατί θέλει διαδικασία μεγαλύτερη. Μπορούμε όμως από μια πολύ καλή ενορία που έχει να πάει στο καμπί. Τι είναι το καμπί? 14 οικογένειες. Να του αφαιρέσει το δικαίωμα να εξομολογεί. Να το αφαιρέσει το δικαίωμα να λειτουργεί σε άλλες εκκλησίες. Ο Μητροπολίτης Δωδώνης Χρυσόστομος επανέλαβε τη βούλησή του να εφαρμόσει εκκλησιαστικούς νόμους και κανόνες όσον αφορά τους 14 ιερείς εδώ στο νησί της Ζακύνθου, οι οποίοι δεν έχουν πραγματοποιήσει το εμβόλιο ενάντια στον κορονοϊό. Ενώ ζήτησε από όλους τους πιστούς αλλά και το κλήρο να εμβολιαστούν απέναντι στην πανδημία. Είπα μάλιστα σε έναν κληρικό, πέθανε ο πεθερός του, 72 ετών. Και του λέω, επέθανε ο πεθερός σου. Γιατί δεν τον άφησες να κάνει το εμβόλιο. Δεν αισθάνεσαι τύψεις. Δεν με απήντησε. Η πλειοψηφία των πιστών συμφωνεί με την απόφαση της Μητρόπολης, καθώς αρκετοί ηλικιωμένοι, ειδικά σε απομακρυσμένα χωριά, φοβούνται να πάνε στην εκκλησία. Να αγιάζει το στόμα του. Γιατί πολλοί παπάδες πήραν στο λαιμό πολλούς κόσμους. Βεβαίως. Συμφωνώ να το κάνουν όλος ο κόσμος. Και αυτοί και όλος ο κόσμος. Εγώ το έχω κάνει το εμβόλιο. Τρία. Στο πλευρό των αντιεμβολιαστών ιερέων πάντως βρέθηκαν κάποιοι αρνητές που πέταξαν στην πόλη της Ζακύνθου τα τρικάκια που βλέπετε, όπου καταγγέλουν τον Μητροπολίτη τους για σατανικές ενέργειες. Εγώ πιστεύω ότι η δουλειά του παπά δεν είναι να κρίνει αν θα πρέπει να κάνει ο πιστός το εμβόλιο ή όχι. Αυτή είναι δουλειά του γιατρού. Όλα αυτά λίγες ώρες πριν τεθούν σε ισχύ τα νέα, αυστηρότερα μέτρα στους ναούς, όπου οι πιστοί θα μπαίνουν από αύριο μόνο με πιστοποιητικό εμβολίου, νόσησης ή αρνητικό τεστ. Τα παρατράγουδα πάντως άρχισαν από σήμερα. Και έρχονται τα χειρότερα. Και όποιος έχει πίστη. Εσύ λυσάς και πολύ από να δεις. Εσύ πήγαινε στη δουλειά σου, Μαρή. Πήγαινε στη δουλειά σου. Σε βάλαμε εδώ πέρα δικηγόρο, εσένα. Ναι, εσένα τι σε βάλαμε εδώ πέρα. Γιατί, εσύ τι είσαι εσύ. Τι είσαι εσύ. Έτσι, τα μελέτησες εσύ. Βέβαια. Όλοι δεν κουστάρες. Δεν κουστάρες. Ποιος έβαλε σένα να μιλάς. Άντε πήγαινε στη δουλειά σου. Η κάμερα του Sky κατέγραψε την αρνήτρια που βλέπετε να προπυλακίζει γυναίκα που εργαζόταν στο ναό. Η ίδια δηλώνει πως δεν θα κάνει ούτε εμβόλια ούτε τεστ, γιατί όλα αυτά είναι του σατανά. Οι άνθρωποι και αρρωσταίνουν και πεθαίνουν. Ο κριτής είναι απάνω και εκείνος επιτρέπει. Και ο καθένας θα πει στη θέση του. Δεν είναι κανονική εποχή αυτή. Είναι σατανική, είναι αντίχριστη εποχή. Όλοι αυτοί είναι του σατανά και του αντίχριστου. Σύμφωνα με την απόφαση της κυβέρνησης, όποιος πιστός μπαίνει στο ναό χωρίς πιστοποιητικά, όχι για να ανάψει κερί, αλλά για να παρακολουθήσει λειτουργία, θα το επιβάλλεται πρόστιμο 300 ευρώ και 1.500 ευρώ στον υπεύθυνο ή τον ιερέα της εκκλησίας, με τους ιεράρχες να δηλώνουν πως δεν μπορούν να κάνουν το χωροφύλακα στην είσοδο των εκκλησιών. Δεν έχει ελεκτικούς μηχανισμούς, δεν έχει προσωπικό ώστε να εφαρμόσει αυτά τα αυστηρά μέτρα. Η Εκκλησιαστική Επίτροπη και όλοι οι συνεργάτες μας είναι εθελοντές και δεν μπορούν, ιδιαίτερα στα χωριά μας, να αντιπαρατεθούν με τους χωριανούς και τους συμπολίτες τους. Για το θέμα συνεδριάζει αύριο η Διαρκής Ιερά Σύνοδος, που αναμένεται να συμπλέψει με την απόφαση της πολιτείας και να ενημερώσει σχετικά τους κατατόπους ναούς.